Αλλάζουμε θέμα, να δούμε τι συνέβη την προηγούμενη εβδομάδα. Συμβαίνει εδώ και 3 χρόνια. Είναι θεσμός, είναι δωρεάν και εμπνέει. Είναι 3 συστατικά πραγματικά μαγικά και πολύτιμα ενέχειρα. Έγινε λοιπόν το White Minds για τρίτη συνεχή χρονιά, ξαναλέω, από τη White Space, όπου 10 εξαιρετικοί ομιλητές, 10 ξεχωριστοί άνθρωποι, ιδιαίτερα καταξιωμένοι στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα, παρά τις δύσκολες συνθήκες, ήρθαν εδώ προσκεκλημένοι στο White Minds, μοιράστηκαν μαζί μας, μαζί με χιλιάδες κόσμου, τη δική τους εμπειρία για το πώς έφτασαν και πώς κατάφεραν να ανέβουν επαγγελματικά εκεί που έχουν φτάσει. Εκεί όμως που επικεντρωθήκαμε είναι στο βιωματικό κομμάτι, ως άνθρωποι δηλαδή, πώς άντεξαν, τι αντιμετώπισαν και κυρίως πώς ανταποκρίθηκαν. White Minds, μια πρωτότυπη ιδέα που έγινε θεσμός, μια εκδήλωση βιωματική, εκδήλωση έμπνευσης υψηλού επίπεδου για νέους φοιτητές, εκδήλωση που έσπασε κάθε προσδοκία συμμετοχών. Οι αριθμοί μαρτυρούν άλλωστε με τον καλύτερο τρόπο την τεράστια επιτυχία. Περισσότεροι από 2.500 φοιτητές ήταν εκεί, εφοδιασμένοι με όρεξη για γνώση, ελπίδα και πολλά όνειρα. Μία ελιαχτίδα στη σημερινή κατάσταση ανέτειλε μέσα από το White Minds, που έδειξε ότι υπάρχει και μια άλλη Ελλάδα. Αυτή της δημιουργικότητας, της αποτελεσματικότητας και της διάκρισης, δήλωσε ο εμπνευστής και διοργανωτής της εκδήλωσης κ. Φώτης Βασιλείου, ο οποίος άνοιξε την εκδήλωση μέσα σε ένα εκρηκτικό κλίμα χαράς, μιλώντας για τη δύναμη της έμπνευσης και της δημιουργικότητας. Το White Minds θέλουμε για εσάς όλους να είναι στιγμές έμπνευσης. Στιγμές δηλαδή που θα μπορέσουμε κάτι να βάλουμε στο μυαλό σας ώστε να κάνετε τον κόσμο λίγο καλύτερο. Το κοινό παρακολούθησε με μεγάλη προσήλωση τις ιστορίες ζωής 10 Ελλήνων που διακρίνονται σε εθνικό και παγκόσμιο επίπεδο. Ιστορίες που σίγουρα μπορούν να χαρακτηριστούν και ως μαθήματα ζωής. Ο Σταμάτης Μαλέλης μάγεψε τους παρευρισκόμενους με τα μυστικά της επιτυχημένης πορείας του, αλλά και της ιδιαίτερης ματιάς του στην επιλογή και την ανάδειξη των νέων συνεργατών του. Εάν μου ερωτήσει κάποιος τι έχεις κάνει, τι είναι αυτό που νομίζω ότι έχεις κάνει περισσότερο, θα έλεγα ότι έχω βρει τους κατάλληλους ανθρώπους να τους δώσω ευκαιρίες, να τους ανοίξω μια πόρτα. Η ανατρεπτική παρουσίαση του Γενικού Διευθυντή Μεγάλης Εταιρείας Τηλεπικοινωνιών ξεσήκωσε το πλήθος, δείχνοντας ότι τα στελέχη νέας εποχής τσαλακώνονται. Στο τρίτο White Minds, εκπληκτικές προσωπικότητες όπως ο κύριος Γρηγόρης Κλίκας, ο Έλληνας που έχει υπό τη διεύθυνσή του το παγκόσμιο μάρκετινγκ μίας από τις 4 μεγαλύτερες γαλακτοβιομηχανίες. Μέσα από την δική του ιστορία έδειξε τον δρόμο προς τη διάκριση σε χιλιάδες παιδιά. Την ευκαιρία να ακούσουν για πρώτη φορά συμβουλές από κορυφαίες προσωπικότητες εξειδικευμένες στη στελέχωση κολοσσών παγκοσμίου επίπεδου, όπως η κυρία Λένα Τριαντογιάννη, είχαν οι 2.000 και πλέον νέοι. Άξια κυβερνήτης ενός μοναδικού ταξιδιού στην καινοτομία και στην έμπνευση στάθηκε η δική μας Άννα Μπουσδούκου, η οποία απογείωσε την όλη βιωματική εκδήλωση. Τόσο οι παρουσιαστές όσο και οι ομιλητές συμμετείχαν αφιλοκερδώς, ενώ υπήρχαν πάνω από 80 εθελοντές νέοι που συμμετείχαν στην εκδήλωση. Οι προσκεκλημένοι συγκινήθηκαν, εμπνεύστηκαν, χαμογέλασαν και φυσικά ανανέωσαν το ραντεβού τους για την επόμενη χρονιά.